Πάλι από την αρχή, όχι. Θα σας πω εγώ τι γίνεται. Αποτύχαμε και πήραμε φύ στο τεστ των μαθηματικών. Όχι πως εγώ δεν παίρνω να φύ στο τεστ των μαθηματικών, εννοούσα. Και παίζουμε. Είναι πολύ δύσκολο, δεν θέλετε να το παίξετε, πρέπει να κρύψετε από τη μαμά σας τα τέτοια και εγώ είμαι αυτός ο νουμπάς εκεί πέρα πίσω. What? Why me? Γιατί εγώ? Ναι, θέλω να μου μιλήσεις, κύριε, καλύτερα να το σκεφτείτε καλύτερα. Δεν θέλετε να μου μιλήσετε εμένα. Και γιατί έχω αυτό το skin. Δεν είμαι εγώ για να φεύγω. Ναι, είναι και ένας μπέικον εκεί πέρα καταχαρούμενος. Ποιος είναι αυτός? Πολύ όμορφο σε skin. Okay. Ένας ακόμα μπέικον. Να μου πεις είμαι αυτός εκεί πέρα νουμπάς. Όχι, έμπλεξαμε νουμπάδες. Λέει, απέτυχα ξανά. Λοιπόν, τι γίνεται δάσκαλε? Λοιπόν, δεν τα πήγες καλά στο τεστ του. Απέτυχες για 836 φορά. Όχι, η μαμά μου δεν θα είναι χαρούμενη με αυτό. Έλα, πάρε και δες το τεστ του σου. Μην το πείτε στη μαμά μου, εντάξει? If you don't get A on your πρέπει να πάω σπίτι πριν η μαμά μου πάει. Θα κρύψουμε. Λοιπόν, πρέπει να ανοίξουμε την πόρτα. Και έχουμε λίγα λεπτά και πολλές δοκιμασίες. Ας πούμε να το κάψουμε, ναι, τι άλλο να κάνουμε? Πιάμε το χαρτί και όλα πάνε είναι καλύτερα. Εγώ θα κρύψω στο δωμάτιό μου και να μην σας ενοχλήσει. Θα κλεισώσω και την πόρτα και θα είμαι εδώ πέρα κρυμμένη. Θα κάνω και ένα μικρό ντουζ κρυμμένος για να μην με βρει η μαμά μου. Φοβάμαι πολύ για το τι θα μου πει η μαμά. Και η μαμά νουμπάς γυρνάει στο σπίτι. Ωραία. Γεια σου μαμά, τι κάνεις? Θα σου μιλήσω τώρα. Ναι, γεια σου, ναι. Εσύ και στο χαρτί, ωραία και καμωμένα. Λέει, Εντουάι 317, τι κάνεις εκεί? Πώς είναι έτσι αυτός? Φτιάχνω βρεσνό. Αυτό είναι τέλειο. Είμαι πολύ χαρούμενη με σένα. Τι θα φάμε για σήμερα? Paper, χαρτί. Πώς καλά μην το λες? Βλάκα. What do you mean? Τι κάνεις εκεί, άνθρωπε? Εντουάι 317? What? To check your making dinner, λέει. Εγώ, μα σου είπα, φτιάχνω βρεσνό. Αυτό είναι το τεστ των μαθηματικών σου? Μπορεί. Οξύμωσε μαμά, κοιτάξτε πως είναι. Εγώ και μαμά. Ούψ. Ωραίος ο άλλος. Κάει και το... Κύριε, βοήθα εδώ. Καίγεται ένα σπίτι. Μόλις το σπίτι... Μόλις το σπίτι, ξέρετε τι. Πάει. Και ξανά είμαστε σε αυτήν την δύσκολο. Λοιπόν, πρέπει τώρα... Κάτσε. Θυμήθηκα με ποιο τρόπο μπορούμε να κάνουμε τέλεια την εργασία μας. Θα σας τη δείξω μετά. Συγγνώμη που θα παραβλέπω όλες τις κινήσεις βασικά. Θα σας δείξω μια-δυο ακόμα, μπορεί. Μπορεί να πάμε και στο μπάνιο, οτιδήποτε, εγώ. Τυχερή. Σίγουρα πήρες το αλφα.
Και αν τελειώσουμε, άκουσα πως υπάρχει και chapter 2. Οπότε λέω να ξεπεράσω το chapter 1 με τη μία και να πάμε στο chapter 2. Και μην ανησυχείτε, εγώ θα τα πάω όπως πάντοτε τέλεια. Έχασα ξανά, λέει αυτό. Ναι, έχασες κυρία μου, έχασες. Τι δεν καταλαβαίνεις, έχασες. Ναι, το ξέρω και εμένα δεν μου αρέσει. 770. Πριν δεν ήταν περισσότερο. Τι έγινε τώρα, έκαψα όλα τα χαρτιά και μου τα μείωσαν. Τι έγινε. Δεν με μετράει τις προσπάθειες. Και όταν φτάσει στο 0, να λέει μπράβο σου, πήρες πρώτη φορά θωράφι. Μπράβο σου. Ωραία, πάμε. Και έχω ένα τέλειο μέρος. Κοιτάξτε. Αυτός είναι ο σωστός τρόπος. Όχι, δεν είναι αυτό. Εκεί. Όχι. Φάτα! Πού είναι η μαμά? Μπορώ να ρίξω και μετεωρίτη να μιλήσω στην μαμά. Γεια σου μαμά, τίποτα δεν συμβαίνει, εγώ απλά φεύγω. Αντίο. Αντίο σου μαμά, δεν συμβαίνει τίποτα. Εκεί πέρα να το πάω, αλλά κάτσε. Λες όχι, μη μου πεις. Όχι, λάθος μέρος. Δικό μου λάθος, παιδιά, δικό μου λάθος. Πάμε να μιλήσουμε στη μαμά. Φοβάμαι. Είσαι πολύ κουρασμένη. Όχι, μην πας. Ελενούλα, μητέρα, όχι, μην πας. Πιάστην. Νουμπά! Κάψε τη μαμά σου, νουμπά! Τελικά οι νουμπάζες είναι νουμπάζες. What? Τι είναι αυτή? Και τι έπρεπε να φαίνεται, δεν μπορούσε να ταράκωσει όλο το χαρτί και να μην φαίνεται το F. Αυτό ήτανε. Θα σας δείξω το σωστό τρόπο σε λίγο. Τι κάνω? Γιατί συνέχεια με λες εντουάι. Πες με νουμπά, πες με hacker, πες με ό,τι θέλεις. Μπράβο! Είσαι καλά μωρέ, εξαιράκι, τίποτα το συνηθισμένο παιδιά, τίποτα. Πάλι συνέχεια, εντάξει, ξέρετε κάτι θα το απολύψω λιγάκι. Αντίο κυρίες, θα κάνω hack. Για να δούμε, αυτή τη φορά πριν έκανα λιγάκι hack, για να δούμε τι θα πει τώρα. Απέτυχες για 606 φορά. Αυτή τη φορά το άλλαξε, τέλος, θα κάνω το hack και θα πάω στο σπίτι πανεύκολα. Και hacker, αυτό μου και ώρα να φεύγουμε από εδώ. Κοιτάξτε τι μπορώ να πω.
Εδώ πέρα χωράνε 10 άτομα από εμένα. Οκ, λέει θέλω να κάνω κάτι. Τι θα γίνει τώρα? Τελικά δεν θα κάνω το part του, αλλά εντάξει. Ωραία. Και έγινε αλφα. Λέει έτσι, μπράβο! Oh my god. Λέει κάνεις κάτι κακό? Οκ, έχω μια έκπληξη για σένα. Πήρα αλφα. Στα αλήθεια. Αυτό είναι τέλειο. Άσε με να δω. Αυτό είναι... Είσαι καταπληκτικός. Ευχαριστώ. Και έτσι τα καταφέραμε. Αυτά για σήμερα. Γεια σας.